Γεια σας, σήμερα θα δούμε πώς λειτουργεί το RSS. Λοιπόν, όπως γράφω και στο άρθρο μου, εγώ χρησιμοποιώ το Google Reader, οπότε πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Google Reader. Λοιπόν, αυτός είναι ο Google Reader, προϋποθέτει ότι έχουμε κάνει κάποιο λογαριασμό στην Google. Εδώ βλέπουμε τα items, δηλαδή τα άρθρα ουσιαστικά που από τις σελίδες που παρακολουθούμε ανεβάζουν οι χρήστες τους. Εδώ είναι τα subscriptions. Subscriptions είναι οι σελίδες που παρακολουθούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς λειτουργεί, πώς μπορούμε να κάνουμε δηλαδή ένα subscription. Αυτή είναι η σελίδα μου. Σε κάθε σελίδα ψάχνουμε να βρούμε το RSS. Συνήθως όλες οι σελίδες έχουν, ειδικά τα blogs έχουν όλα. Αν δεν γράφει RSS feed δίπλα, δεν πειράζει, το κουμπάκι είναι ίδιο παντού και πατάμε. Και λέει τώρα εδώ, subscribe now. Με ποιον reader θέλετε να κάνετε subscribe? Υπάρχουν αυτές οι επιλογές. Εμείς, όπως είπαμε, χρησιμοποιούμε το Google Reader, οπότε πατάμε το Google Reader, add to Google Reader και όπως βλέπετε τώρα στα subscriptions εμφανίστηκε το site μου. Εδώ είναι τα items, τα άρθρα δηλαδή που είχα ανεβάσει. Αυτό, αγνοήστε το, ήταν ουσιαστικά ένας κωδικός που πρέπει να βάλω. Οπότε υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα item. Κάθε φορά τώρα που θα ανανεώνω το περιεχόμενο της σελίδας μου, δηλαδή θα ανεβάζω κάποιο καινούργιο άρθρο, αν έχετε κάνει subscription θα σας το εμφανίζει στο Google Reader. Αυτό βέβαια ισχύει και για όλες τις σελίδες που παρακολουθείτε και είναι μια πολύ καλή λύση για να παίρνετε πληροφορίες πολύ πιο εύκολα, χωρίς να χρειάζεται να μπαίνετε σε κάθε σελίδα κάθε φορά να βλέπετε αν έχει ανεβεί κάτι καινούριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.